Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ σήμερα να σας παρουσιάσουμε το Devolo Magic 2, το οποίο ήρθε στα χέρια μας με την ευγενική χορηγία της Red Communication. Να πούμε μερικά λόγια, Μύρο, για τα χαρακτηριστικά του σε πρώτη φάση, πριν δούμε λίγο τα περιεχόμενα. Φυσικά. Λοιπόν, να πούμε ότι καταρχήν είναι ένα power line, το οποίο είναι πολύ γρήγορο, σύμφωνα με τα αυτό που μας λέει η Devolo. Είναι στα 2400 Mbps το ασύρματο που δίνει. Και να πω εγώ εδώ πέρα ότι η Devolo το χαρακτηρίζει σαν το πιο γρήγορο προσαρμογέα power line του κόσμου. Μάλιστα. Ίσως και να είναι. Ίσως και να είναι, έτσι. Λοιπόν, έχουμε δύο θύρες Gigabit LAN, στις οποίες μπορούμε να συνδέσουμε ενσύρματα κάποιες συσκευές. Και πάντα σύμφωνα με την Devolo μπορούν τα δύο άκρα, δηλαδή το master και το slave, να το πούμε έτσι, όταν θα κάνουν τη σύζευξη, να έχουν μέγιστη απόσταση 500 μέτρα μεταξύ τους. Πράγμα το οποίο είχαμε σκεφτεί στα 300 μέτρα μέχρι τώρα, έτσι. Ναι, τώρα θέτει καινούργια στάνταρ, ας πούμε, η Devolo. Να πούμε βέβαια και ότι θα είναι λίγο δύσκολο να το τεστάρουμε αυτό στις εγκαταστάσεις εδώ που έχουμε, γιατί 500 μέτρα δεν μπορούμε να το δοκιμάσουμε, για να πούμε την αλήθεια. Αλλά ό,τι μπορέσουμε δυνατό θα κάνουμε. Λοιπόν, ας δούμε τώρα. Ναι, τα περιεχόμενα. Βέβαια, ανοίγοντας εσύ το κουτί, Δημήτρη, να πούμε ότι το Devolo Magic 2 έρχεται και αυτό με 3 χρόνια εγγύηση. Έτσι, από την κατασκευάστρια εταιρεία. Ενδείκνυται λόγω χαρακτηριστικών και για streaming, για gaming, home office, virtual reality, όποιος χρειάζεται στο σπίτι του κάτι τέτοιο. Επίσης, να πούμε ότι έτσι, είναι πολύ εύκολο το σοτάρισμά του. Θα το δούμε βέβαια αυτό κάποια στιγμή, θα κάνουμε ένα βίντεο. Έτσι. Και ας δούμε τώρα τι έχει μέσα το κουτί. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε Μύρο να ανοίγονται στη συσκευασία είναι οι οδηγίες εγκατάστασης, έτσι, οι οποίες, το βιβλιαράκι, το οποίο όμως ανοίγοντάς το διαπιστώνουμε δυστυχώς ότι δεν έχει οδηγίες στα ελληνικά. Έχει βέβαια εικόνες πώς να γίνει το σετάρισμα, οι οποίες είναι ενδεικτικά, θα δείξουμε. Έτσι, οι οποίες βοηθάνε πάρα πολύ, είναι η αλήθεια. Ένας οπτικός οδηγός, μπράβο. Και είναι μια διαδικασία 12 βημάτων για να γίνει το όλο σετάρισμα. Φυσικά, εμείς έχουμε στα χέρια μας το starter kit, έτσι, το οποίο δεν έχει το τρίτο κομμάτι, το οποίο είναι και μπορεί να κάνει και το μέση. Σωστά. Οπότε θα περιοριστούμε εμείς στο να δείξουμε πώς γίνεται η ζεύξη και τη λειτουργία του Wi-Fi. Έτσι, ωραία. Λοιπόν, το πρώτο σκέλος, ας το πούμε έτσι, το πρώτο κομμάτι, η πρώτη συσκευή, όπως σας πες το Μύρο, που χαρακτηρίζεται και σαν master, γιατί είναι αυτή που συνδέεται με το router. Με το router, ακριβώς. Έτσι, είναι αυτή εδώ. Μάλιστα. Και όπως βλέπετε έχει μία θύρα, η οποία συνδέεται με το router και φυσικά είναι και pass-through. Που μας ξαναδίνει πάλι φυσικά πίσω από την πρίζα που μας παίρνει από τον τοίχο, έτσι. Ακριβώς. Και βέβαια να προσθέσω κάτι Δημήτρη που παρατήρησα ότι η συγκεκριμένη ας πούμε σούκου πρίζα που δίνει το Devolo έχει και ασφάλεια πάνω για παιδιά, δηλαδή να μην μπορεί κάποιο παιδί να βάλει μέσα το οτιδήποτε και έχουμε θέματα. Οπότε είναι και αυτό ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό. Και κάτι ακόμα που πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή είναι εδώ που αναφέρει το Max Load όσον αφορά το μέγιστο φορτίο που μπορεί να αντέξει η συσκευή για να συνδέσουμε πάνω διάφορες άλλες συσκευές. Δηλαδή, αν βάλουμε κάποιο πολύμπρισο, καλό θα ήταν να μην βάλουμε ένα σίδερο ή μια σκούπα μαζί ηλεκτρική, γιατί θα ξεπεράσουμε τα 3600 W που λέει εδώ, οπότε μοιραία θα το κάψουμε.
Σωστά, σωστά. Οπότε, εντάξει, προσοχή σε αυτό. Βέβαια, τα 3.600 κιλοβάτ είναι μια ικανή ποσότητα. Είναι μεγάλο. Αλλά ας μην είναι κάποιος που ασχολείται με το νοικοκυριό να βάλει μαζί σίδερο, σκούπα, όλα εκεί πέρα πάνω. Έτσι. Καλό θα ήταν. Λοιπόν, μπράβο. Λοιπόν, το δεύτερο σκέλος, το οποίο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε σαν το slave. Και το wireless κομμάτι. Και το wireless κομμάτι, μπράβο, είναι αυτό που περιέχει τις 2 gigabit LAN και το wireless, όπως είπε ο Μύρον, που μας δίνει τα 2.400. Είναι και αυτό pass-through. Έτσι, η ισχύ που αντέχει είναι η ίδια φυσικά 3.600, οπότε και σε αυτό προσοχή. Και το πώς γίνεται τώρα η σύνδεση των δύο, αυτό θα το δείξουμε φυσικά σε ένα δεύτερο επόμενο βίντεο. Συνεχίζοντας τώρα στη συσκευασία, έχουμε ένα καλώδιο μένω από κάτω, 2 μέτρων. Θα το δείξουμε. Το Ethernet καλώδιο που κάνει τη σύνδεση του master με τον router, ουσιαστικά έτσι. Και μετά έχουμε εγγύηση και συμμόρφωση με διάφορους κανονισμούς ασφαλείας, που επίσης δεν έχει τίποτα στα ελληνικά. Μάλιστα. Δηλαδή, λίγο πολύ το στάνταρ της συσκευασίας, αυτά περιέχονται σε όλες τις τεχνικές συσκευές. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε τώρα, θα το βάζουμε πάλι πίσω. Στο επόμενο βιντεάκι μας θα δούμε λίγο πώς γίνεται η σύνδεση. Θα συνδεθούμε και στο site της Devolo, γιατί υπάρχει και μια εφαρμογή, η οποία όχι μόνο μας δείχνει ταχύτητες και τις συσκευές τις οποίες έχουμε, αλλά μπορεί να γίνει και όλο το σετάρισμα μέσα από την εφαρμογή. Οπότε θα είναι πολύ ενδιαφέρον να το δούμε και αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, κατά τη γνώμη μου, μπορούμε να προσθέσουμε και όλες και άλλες συσκευές. Είναι πολύ καλή, εφαρμογή. Έτσι. Οπότε, ναι, θα το δούμε όλα αυτά σε επόμενο βιντεάκι. Αυτά προς το παρόν. Από εμάς. Μείνετε μαζί μας. Και μέχρι το επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Κάτσε να βάλω και το σκονάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε μετράμε 4 και ξεκινάμε. Κοίτως δεν φαίνεται και φαντάζομαι. Κάνε πάλι παιδιά. Αν και δεν νομίζω ότι φαίνεται εδώ πέρα, γιατί είναι και μικρό. Εντάξει τώρα και να φαίνεται. Δεν είναι καφές. Δεν επηρεάζει. Τρομάρα μου γάμο το πελέκι μου. Λοιπόν, οπότε μετράω λίγο μούγκα και ξεκινάμε. Έτσι, κάτσε να.